Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι στο οποίο θα σας δείξω πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε μια συσκευή Windows 10. Πάμε, πατάμε ελληνικά και πατάμε ναι. Λοιπόν, πατάμε ελληνικά και πατάμε ναι. Πριν πατάμε ότι είμαστε στην Ελλάδα, είχαμε πατήσει. Τώρα μετά πατάμε προσθήκη διάταξη για να βάλουμε και τα αγγλικά. Όλο και κάπου θα χρειάζεται να γράψουμε με λατινικούς χαρακτήρες. Βάζουμε. Πού είναι Ηνωμένο Πολιτείο? Βεβαιώνουμε. Αγγλικά είπα και πατάμε επώνυμο. Βεβαιώνουμε το Ηνωμένο Πολιτείο και πατάμε προσθήκη διάταξης. Τώρα θα πάμε στο διαδίκτυο. Έχει επιλέξει ένα ήδη αυτόματα. Εγώ το απενεργοποιώ και πατάω δεν διαθέτω. Τώρα πατάμε συνέχεια με περιορισμένη ρύθμιση. Μάλλον αυτό είναι. Εντάξει, εγώ αυτό πατάω. Άρια χρήση Windows 10. Επιλέγουμε την αποδοχή. Και τώρα βάζουμε το όνομά μας. Έβαλα το όνομά μου, το αφή. Άμα θέλουμε να βάλουμε κωδικό, δεν βάζουμε από τώρα, βάζουμε αφού ρυθμιστεί. Γιατί μετά ζητάει μια περίεργη ρύθμιση που την ξέρουν μόνο οι hackers. Και εγώ δεν είμαι hacker. Λοιπόν, εδώ πέρα πατάτε ό,τι θέλετε εσείς. Οκ, παιδιά, ο υπολογιστής μου θα ανοίξει τώρα. Και λοιπόν, κλείνω το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Bye!